επικοδομητικές συναντήσεις με τον Υπουργό Ψηφιακής Διακυβέρνησης, τον Πρόεδρο του Ταμείου Παρακαταθηκών και Δανείων και στελέχη Υπουργείων. Είχε τις ημέρες αυτές στην Αθήνα ο Δήμαρχος Μαρονίας Απών, κ. Δίνος Χαριτόπουλος. Αρχικά είχε γόνιμη συνάντηση με τον Υπουργό Ψηφιακής Διακυβέρνησης, κ. Δημήτρη Παπαστεργίου, με τον οποίο συζητήθηκε το έργο του ψηφιακού μετασχηματισμού, την πρόταση ύψους 374.000 ευρώ που έχει υποβάλει ο Δήμος προς το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης για χρηματοδότηση. Ο κ. Παπαστεργίου διαβεβαίωσε τον Δήμαρχο ότι το έργο θα προωθηθεί, αναγνωρίζοντας τη σπουδαιότητα και τη σημασία του για τον Δήμο Μαρονίας Απών, καθώς στοχεύει σε μια ολοκληρωμένη ψηφιακή μετάβαση για την κάλυψη των αναγκών του, τη βελτίωση των παρεχόμενων υπηρεσιών του προς τους πολίτες και τη δημιουργία συστήματος προειδοποίησης και αντιμετώπισης κινδύνων από πλημμύρες, πυρκαγιές, σεισμούς και άλλα. Στη συνέχεια, ο Δήμαρχος είχε συνάντηση με τον Πρόεδρο του Ταμείου Παρακαταθηκών και Δανείων, κ. Δημήτρη Σταμάτη, προκειμένου να συζητήσουν την πορεία της χρηματοδότησης έργων που υλοποιεί ο Δήμος με πόρους από το Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων. Τέλος, ο κ. Χαριτόπουλος συναντήθηκε με στελέχη Υπουργείων για την προώθηση θεμάτων αιχμής του Δήμου Μαρονίας Απών.